Ωραία, θα περιμένω εκεί. Εντάξει. Έγινε, μόλις βγάλω τα φερβόντα σε παίρνω τηλέφωνο. Όπως σου είπα το πρωί, με πήρε τηλέφωνο μια κοπέλα και μου είπε ότι έχει μια φίλη η οποία έχει κάποια ανεξήγητα φαινόμενα μέσα στο σπίτι της. Η περιοχή που βρίσκεται το σπίτι είναι Σαλαμίνα. Έχουμε έρθει στη Σαλαμίνα. Θα μας πάει αυτή η κοπέλα στο σπίτι της φίλης της να παρακολουθήσουμε από κοντά κάποια ανεξήγητα φαινόμενα που κατά την άποψή τους λένε ότι συμβαίνουν μέσα στο σπίτι. Είμαστε στο σημείο συνάντησης που έχουμε κλείσει με αυτούς τους ανθρώπους να έρθουν να μας παραλάβουν και να μας οδηγήσουν στο σπίτι. Από ό,τι άκουσα από τη μαρτυρία, τη θεωρώ ότι είναι λίγο σοβαρή. Ότι έχει πολλά στοιχεία που μπορεί να είναι και πραγματικό. Σε πειράζει να γράφεις στην κάμερα ή όχι, θες να επιφέρεσαι? Δεν έχω να πω τίποτα, εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Αυτά που λέμε, δηλαδή έχεις πρόβλημα όταν φανείς στην κάμερα? Για πες μας και στην άποψη σου για αυτό το σπίτι. Κοιτάξτε, εγώ έχω κάνει στην κάμερα. Όποτε πάω, όπως σας είπα, στην διάγνωση της φορά μου, της είπα ότι θέλω να πω και ένα ταγιό. Αλλά πριν από κεντρική είσοδο στο Θεός. Θα από εδώ δεν έχω ζήσει στη πεθερά μου. Είναι μια φορά στη Γερμανία που έχω πάρει. Δεν την έχεις γνωρίσει ποτέ δηλαδή? Όχι, μια φορά στη Γερμανία που έχω πάρει. Και δεν μου πλέον όπως τη βλέπω, με ξαναθώ με καλή φτιαγμένη, βαμμένη. Να δω και να τα κέντρες, το έχω και να τα κέντρες, θα σου κάνει ήσυχο. Και το χάρη πάντα μου λέει. Οπότε την είχες δει και δεν την είχες δει? Όχι. Την είχα τη Γερμανία. Ναι, λέω την είχες δει εφόσον πέθανε. Δεν έβλεπες τη φιγούρα της. Ναι. Σε αυτό το σπίτι τώρα, αυτή η κοπέλα μένει εκεί μόνιμα τώρα? Ναι. Είναι και ο γιος μου μέσα. Να διαβάμε και κοπέλα, γιατί εντάξει, είναι κάποια συμβάντα. Και για να δεν μπορεί να καθίσει στο σαλόνι να πηγαίνουμε. Τι παθαίνει? Πιάνει κάτι δηλαδή? Τη φοβίζει κάτι, βλέπει κάτι, αισθάνεται κάτι? Γιατί είναι σαλόνι. Και μας τώρα ποτέ στο μαγικό. Μάλιστα. Εσύ τι με έχουμε αντιγυρεύτες. Εντάξει, το καταδίναμε. Τι θα πούμε το κρεβάτι, τι είναι αυτό το πράγμα. Θα είναι δυνατά περιστατικά. Μπορεί να είναι εντάξει. Αλλά υπάρχουν και άλλα που δεν δημοσιεύονται. Ξέρω, αυτό το λέω, ναι, ξέρω. Έχουμε και άλλα πολλά υλικά. Σιγά σιγά. Ναι, σιγά σιγά. Κοίτα, εκδοσμένα απαγορεύεται νομίζω κιόλας, έτσι. Μπράβο, κάποιοι δεν θέλουν κιόλας, παρόλο που συμβαίνει. Υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να επηρεαστούν με μικρά παιδιά, δηλαδή να σαλτάρουν έτσι. Και πολλά περιστατικά εμείς δεν τα βγάζουμε στον αέρα. Βγάζουμε τα πολύ light, να Αυτό ξέρεις. τους λέω, δεν μπορώ να τα βγάλω. Έχουμε ζήσει και πολύ πιο δυνατά περιστατικά και έχουμε τρομοκρατία αρκετά. Βλέπουμε τους πιτσιρικάτες αυτούς λέγονται αυτοί. Που πάντα που πάνε κατασκευή έτσι δεν υπάρχει. Καλά, εντάξει, ο καθένας κάνει έρευνες ανάλογα το πώς θέλει να τις κάνει. Και αυτή για μένα είναι το καλύτερο. Το καλύτερο. Ο κάθε ένας που βγαίνει και κάνει έρευνες κάνει για κάποιους σκοπούς. Αυτοί έχουν έναν άλλο σκοπό από το δικό μας. Εμείς θέλουμε να. Το χόμπι μας είναι να δούμε τι είναι αυτές οι δραστηριότητες, γιατί συμβαίνουν, τι οφείλεται. Δεν έχουμε ούτε σκοπό κέρδος, ούτε να προβάλλουμε κάτι. Και πολλά που έχουμε καταγράψει εμείς δεν τα έχουμε ανεβάσει καν στο. Όπως αυτό με την κοπέλα με την κρυά που εμφανίστηκε. Τώρα με τηλεόραση με το φόνο που καταλαβαίνουμε. Και πολλά περιστατικά που δεν τα έχουμε βγάλει. Βγάζουμε κάποια που κρίνουμε ότι είναι κατάλληλα. Γενικά η Σαλαμίνα έχει δραστηριότητα. Έχει και το σπίτι με τις μάχες της Σιμπήρης εδώ που έχει γυριστεί, έτσι. Ναι. Φοβερό και αυτό είχαμε πάει μια φορά να το δούμε, αλλά δεν μπορούσαμε να μπούμε μέσα. Έχει δραστηριότητα, έχει και στη Πανελλαδική. Δηλαδή έχει πάει στην Πανελλαδική, θα πάει στο λίγο πιο μέσα. Στα βαθιά. Και ξέρεις και κάπου αλλού, στα κανάκια. Πάνω από το Αγίου Νικολάου του Μοναστηρίου. Έχουν δηλαδή περιστατικά, έχουν δει και μαυροβολεμένοι, αλλά από φάση μαγείας και τέτοια. Κάνουν μαγεία εδώ και δουλειά.
Έχει εδώ οργανώσεις τέτοιες ομάδες. Δεν ξέρω, αλλά ξέρω ότι από παλιά ασχολούνται οι οικογένειες. Ναι. Εσύ το όποιος εδώ. Όχι, δίκαια. Α, είναι και όντως. Έχει περιστατικά εδώ πέρα, έχει πολλά. Εντάξει, είναι και λίγο ψεύτης εδώ πέρα. Εντάξει, φαντασία κάποια φορά καναπάζει. Ναι, σίγουρα, κοίτα, είναι και εμβολιασμός που γίνεται αυτή τη στιγμή. Έχουν πολλά πράγματα. Για πες Γιάννα μου ότι... Δεν είναι το σαλόνι, δεν είναι. Αντώνη ούτε εγώ μπορώ να πω να κάτσω. Δεν είμαι, που είμαι φοβητσιάρα γενικά, αλλά δεν μπαίνει στο σαλόνι, δεν κάθεσαι. Τι ιστορία έχει εκεί? Κοίτα, αυτά τα ξέρει καλύτερα εκείνη. Εγώ να σου πω τώρα. Αυτά εσύ τι αισθάνεσαι όταν πας αυτό το σπίτι? Δεν αισθάνομαι ωραία. Δηλαδή, όποτε έχουμε πάει, που έχω πάει και με το μωρό, της έχω πει να βγούμε έξω να κάτσουμε, όπως και άλλα άτομα που έχουν πάει. Δεν είμαι μόνο εγώ δηλαδή. Και με ρώτησε πότε ήταν προχθές, μου λέει εσύ για να σε ποιο δωμάτιο μου λέει. Της λέω Βαλιά στο σαλόνι. Μου λέει είναι άλλες δύο φίλες μου λέει που δεν κάθονται για κανένα λόγο στο σαλόνι. Κοίτα, αυτή η κοπέλα τα πιστεύει μένα από την άποψη άμα το δει. Αν δεν το δει, δεν θα πιστέψει. Μου λέει, εγώ δεν πιστεύω πως υπάρχει κάτι. Ναι, της λέω, Άλεξ, μου είπες πως κάποια πράγματα θα έχεις βιώσει μέσα στο σπίτι. Έχω ακούσει βήματα στα ράτσα πάνω, κοπανήματα στη δεξαμενή. Δεν έχει τίποτα. Από ό,τι μας είπε έτσι. Σε συχνή βάση. Δεν το γνωρίζω αυτό, δεν ξέρω. Δεν δίνει βάση. Δεν δίνει βάση. Δηλαδή δεν το πιστεύει. Ζήμωνες εκεί η κοπέλα? Με το παιδί. Αλλά επειδή μου είπε και με τον αδερφό της πως έχει ψηλοασχοληθεί με σολομονικές και τέτοια μες στο σπίτι. Ο αδερφός δηλαδή ήταν και με το μασονιά και τέτοια. Η μάνα της που ήταν εκεί πέρα. Τώρα η φίλη της, από ό,τι μας είπε, λέει πως πιστεύει πως είναι η μάνα της μες στο σπίτι. Αλλά δεν έχει καλή άβρα να πεις πως είναι συγγενικό πρόσωπο ή κάτι τέτοιο. Δεν είναι καλή άβρα του σπιτιού, για μένα. Για μένα. Το δεν είσαι στο σπίτι. Τώρα τα υπόλοιπα θα τα πει εκείνη που τα έχει ζήσει καλύτερα. Για μένα δεν κάθεσε. Πόσο καιρό σημαίνει όλο αυτό? Χρονιά. Όχι, τώρα έχει ζήσει κάποιες καταστάσεις. Εγώ τώρα ξεκίνησα να πηγαίνω σπίτι της. Είναι κάτι σαν σκιά από πίσω της. Πόσα χρόνια έχει πεθάνει η μαμά της? Η πεθερά μου έχει πεθάνει τώρα. Είναι πάνω από 10 χρόνια. Και τα φαινόμενα ξεκίνησαν τώρα ή από τότε που πέθανε? Όχι, αφού του πεθάνει. Σου λέω κάτι πατήματα πάνω στον πάνω. Πρωτού πεθάνει. Οπότε μπορεί να μην συνδέεται και όλα αυτά τα Ναι, φαινόμενα. δεν συνδέεται, ναι. Εντάξει. Απλά μπορεί και εγώ να βάζω στο μυαλό μου ότι τη βλέπω έτσι. Εντάξει, πιθανά είναι όλα, αλλά αν ακούς στοιχεία τώρα να προχωράνε, να χτυπάνε πόρτες, να βλέπεις. Εντάξει, ένα βράδυ ήταν και μια άλλη κοπέλα που να είμαστε στο σπίτι. Και εντάξει, τα είδαν κοριόμενα όλα. Γιατί λέγαμε πάλι πάνω στην εξαμήνη και στο σπίτι του ταράτσα. Και μόνιμα να τα Και να πεις πως ήταν κάποιος και είχε ανέβει, ήταν από τον αέρα. Δεν το άκουσε κανένας από την γειτονιά. Μετά τη μία. Δηλαδή η γειτονιά δεν άκουσε τίποτα όμως. Αυτό ακούγαμε. Και οι δύο αυτό. Από ό,τι μου είπε. Εντάξει, πρέπει και μερικές φορές δηλαδή. Πώς θα θυμάσαι που τήρησαν οι πρώτες. Εντάξει, αυτό με τον ύπνο μην το συνδέει, Σπύρο. Γιατί πολλά μπορούμε και να δούμε φοβάται, στο θα σου σπίτι. πει ότι δεν φοβάμαι. Πώς το πει γι' αυτό. Όχι, δεν φοβάται. Δηλαδή τα θεωρεί μαλακίες. Δεν τα πιστεύει, δηλαδή. Δεν τα πιστεύει, δηλαδή πρέπει να το δει. Πρέπει να το δει, αλλιώς δεν το πιστεύει. Δηλαδή της λέω ρε Βαλιά, όχι μου λέει ρε, μπορεί να τις συμπτώσεις. Μα της λέω αυτό που μου λες δεν είναι σύμπτωση. Να κοπάνανε πάνω οι δεξαμενές, παράδειγμα. Και ένα άλλο που μου μπήκε στο μυαλό που εγώ δεν θα το έκανα. Δηλαδή, εκεί μου φάνηκε περίεργο. Την ώρα που χτυπάγανα πάνω, γιατί είχε το μικρό τον είχε μωρό ακόμα. Πήγε και κλείσε το γενικό. Ποιος έκλεισε το γενικό? Αυτή. Γιατί? Γιατί φοβήθηκε. Και έκλεισε το γενικό? Ναι. Και βγάλει στο αντίδραση. Αντίδραση. Μα από αντίδραση πας και ανάβεις όλα τα φώτα. Δεν κλείνεις τα φώτα. Αλλά δεν άκουσε τίποτα η γειτονιά. Αυτό είναι το θέμα. Να πεις πως και το άκουσαν και οι δύο κοπέλες που ήταν μέσα στο σπίτι. Δεν είναι πως το άκουσε μόνο εκείνη. Εντάξει. Ίσως αυτό με τη σκιά η Βάλια ήταν ευαγγελίστρια. Είχε βαφτιστεί. Και όλο αυτό είχε γίνει, μου λέει, έπλαινα τα πιάτα και
χωρίς να ακούσω θόρυβο ή το οτιδήποτε, γύρισα και είδα μια σκιά μου και να φεύγει. Τώρα που κολλάει τότε έχει βαφτιστεί η Ευαγγελιστή. Ναι, μήπως ήταν και καλά σε αυτό το στυλ. Επειδή μου είχε πει πως... Οι Ευαγγελιστές είναι ότι τραγουδάνε εκεί και έχουν... Ξέρεις, έχουμε εδώ πέρα εκκλησία. Δεν πάω στην εκκλησία, πρέπει να παίξω το πράγμα. Όχι, η εκκλησία δικιά τους. Δεν είναι σπίτι που έχει δηλαδή η εκκλησία του Ιησού. Το έχω πάει και εγώ ίσως ακούσει και μου κόνταψα στα γέλια. Εντάξει, να το κοίταγε. Να μ' άρεσε, κοιτάω, βλέπω. Όχι, δεν έχουν οι Ευαγγελιστές, είναι σε μια άλλη φάση από τους χριστιανούς. Ναι. Από τις Ορθόδοξους, μάλλον, οι χριστιανοί είναι και αυτοί. Μια διαφορετική προσέγγιση του θέματος. Σωτηρία, αυτό. Η αρπαγή. Έχουν εκεί τα τραγούδια τους, έχουν τα αδέλφια τους εκεί μιλάνε, ο αδελφός ένας, ο αδελφός δύο. Να θα γίνει σε μόνα μου δηλαδή. Θέλω να μας μιλήσει ο αδελφός έτσι, ο αδελφός αλλιώς. Τον είχαμε, ερχόταν εδώ πέρα αυτός. Μας κάνει καλά. Εντάξει, καθένας εξωτερικεύει την πίστη του με διάφορους τρόπους. Εντάξει, ο καθένας πιστεύει ότι το ίδιο πράγμα πιστεύει. Το έχουμε μεταλλάξει εμείς. Έλα, Βαλιά, να μας πεις τι γίνεται. Εγώ τι να σας πω, εγώ είμαι μακριά από αυτά. Εδώ μου τρώνε ότι γίνεται. Εγώ δεν πιστεύω να γίνεται. Ή έχει προσαρμοστεί εγώ με εκείνο και εκείνο με μένα και δεν ενοχλούμαστε. Δεν έχετε συμβαστεί, Παίζει και αυτό, να σου πω την αλήθεια. Γιατί εντάξει, είμαι και άνθρωπος που προσαρμόζομαι εύκολα. Με όλα. Τι να σου πω, εντάξει, απλά γνωστοί και φίλοι όλα τα χρόνια. Χωρίς εγώ γιατί να ξέρεις ότι πιστεύω πάρα πολύ στην αντιποβολή. Πάρα πολύ. Δεν τους έχω επηρεάσει. Από ό,τι μου λένε τα παιδιά έχεις κάποια φαινόμενα, κάποιες δραστηριότητες. Δεν είναι ότι τα φαντάζονται όλοι. Εντάξει. Εσύ τι νιώθεις μέσα σε αυτό το σπίτι? Είναι καλά όλα? Κοίταξε. Όταν η ζωή ενός... Δηλαδή εγώ θα σου τα πω τώρα πώς τα βλέπω εγώ τα πράγματα. Εμείς προκαλούμε το καλό και το κακό στη ζωή μας. Εγώ αυτό πιστεύω. Όταν εγώ έχω περάσει και 2 δυσκολίες μέσα σε ένα σπίτι, φυσικό μου φαίνεται. Δηλαδή το να με αποθεί ο χώρος αυτός, για μένα είναι φυσιολογικό. Καταλαβαίνεις τι θέλω να σου πω? Και ενέργεια. Μιλάς για θέμα ενέργειας τώρα. Εγώ πιστεύω πολύ στην ενέργεια γενικότερα. Συμφωνώ μαζί σου και έτσι είναι. Αλλά όταν παρουσιάζονται και κάποια φαινόμενα στην ύλη, φεύγουμε λίγο από την ενέργεια και πάμε σε κάτι άλλο. Λέω, συμβαίνει κάτι άλλο, μου σου έχεις παρατηρήσει κάτι άλλο εκτός από αυτό που νιώθεις? Εντάξει, κοίτα, λίγα πράγματα. Αυτά τα λίγα. Δηλαδή, είναι πολλά τα χρόνια που έχω μείνει στο σπίτι, μένα και μόνη μου. Δηλαδή, πολλές φορές έχω μείνει μόνη μου, δεν έχω τέτοια θέματα. Ούτε με τα σκοτάδια, ούτε μ' αρέσει το σκοτάδι. Το αγαπάω. Εντάξει, ναι, έχω ακούσει κάποια πράγματα. Τι, ας πούμε, κάτι να πεις? Μπορεί να εξηγούνται φυσικά, έτσι. Απλώς λέμε εσύ κατά την αντίληψή σου. Εντάξει, ένα που είχαμε ζήσει μαζί με το Σπύρο. Κοιμότανε, ναι, και το ξύπνησα. Ήταν ότι είχα ακούσει πέλμα να τρέχει στην ταράτσα. Εντάξει, σαν πρώτη φάση πάει η ιδέα μου. Χαμηλώνω την τηλεόραση λοιπόν, το ακούω πεντακάθαρα δεύτερη φορά. Την τρίτη φορά τον εξυπνάω, αφού έχω βεβαιωθεί έτσι, 1, 2, 3 δεν είναι ιδέα σου, δεν είναι του μυαλού σου ας πούμε. Αυτό. Αυτό δεν μπορεί να υπήρχε κάποιος άνθρωπος δηλαδή να θέλει να μπει σπίτι σου? Είναι αδύνατον εκεί? Ναι, γιατί η σκάλα μου, η σιδερένια που έχω για να ανέβει στην ταράτσα, καταρχήν ήταν αλλιώς το πόδι το ξυπόλυτο, αλλιώς το πόδι με παπούτσι, έτσι. Α, εσύ λες ξυπόλυτος τότε? Ήτανε σαν να έτρεχε κάποιος ξυπόλυτος. Είναι βασικό αυτό που σου λέω, γιατί αλλιώς ακούγεται με το παπούτσι το χτύπημα του ποδιού. Συμφωνώ μαζί σου. Το δεύτερο είμαι με την κοπέλα του αδερφού μου πριν χρόνια κι αυτό. Η μία στη μία κρεβατοκάμαρα, η άλλη στην άλλη. Έχει φύγει ο αδερφός μου, είναι αργά. Πάνω στην ταράτσα έχω δεξαμενές, οι οποίες με τη ζέστη ή το κρυό κάνουν διαστολή και συστολή. Οπότε υπάρχει ένας ήχος, τουκ-τουκ. Ξέρω εγώ πότε γίνεται αυτό, το ακούω χρόνια. Λοιπόν, ήταν σαν να... Ήτανε κάποιος στην ταράτσα με ένα σίδερο, μιλάμε για τόσο δυνατό. Και έκανε ντου συνεχόμενα. Δηλαδή συμπεταχτήκαμε και 2 φαντάσου. Δηλαδή ήταν κάτι αυτό. Μήπως φύσαγε κάτι και χτύπαγε κάτι πάνω? Δεν υπάρχει τίποτα πάνω. Εντάξει, εγώ ρωτάω για να διευκρινίσουμε. Εγώ είμαι αυτή που τα εξηγώ. Εγώ όταν θα σου πω κάτι πάει να πει ότι το έχω περάσει, άστο. Γιατί δεν είμαι φαντασιόπληκτη. Δεν θέλω να είμαι. Τα πιστεύεις γενικά αυτά τα φαινόμενα?
Κοίτα, επειδή μου βάλανε και τα παιδιά κάποια βιντεάκια, εγώ είμαι πολύ αντικειμενική, να σου πω την αλήθεια. Την αλήθεια, δεν θα με δω να μου πεις. Εγώ είμαι των άκρων. Πιστεύω, επειδή είμαι χριστιανή, πιστεύω αυτό που πιστεύει η θρησκεία μου. Όχι σε πνεύματα, αλλά στο δαιμόνιο θα πιστέψω. Δηλαδή, εγώ βάσει λόγου, με τη γραφή ας πούμε, δεν πιστεύω ότι το πνεύμα κάθεται στη γη, ότι. Πιστεύω ότι το πνεύμα πάει πάνω, εκεί που πρέπει να πάει. Πιστεύω όμως στην κακή οντότητα, ας πούμε, σε δαιμόνιο. Όταν λοιπόν υπάρχει ένα δαιμόνιο στον χώρο, πιστεύω θα σου κάνει ζημιά. Είναι κάτι κακό δηλαδή, δεν είναι καλοπροαίρετο. Εντάξει, αυτό είναι θέμα και πώς θέλει ο καθένας να την πίστη του τα εκφράζει. Όταν η Εκκλησία τα εκφράζει έτσι, κάποια βάλανε, συγγνώμη κιόλας, δεν θέλω να επικρίνω κανέναν, σου λέω την άποψή μου καθαρά. Βάλανε ένα βιντεάκι που έχει στον κάμεραμαν και είσαστε στο βουνό και λέει: Ω, πέφτω, λέει κάτι με έσπρωξε και της λέω: Εντάξει, εγώ αυτό δεν το πιστεύω. Εμένα, άμα θα με σπρώξει κάτι με δύναμη, γιατί μια οντότητα έχει δύναμη. Θα μου τη δώσει και θα φύγω, της λέω, με τη μούρη. Αυτό το πιστεύω. Έτσι βγήκε αυτό. Δεν φάνηκε στην κάμερα. Αφού τράβαγε αυτό, το θα φανεί. Εμείς το είδαμε γιατί ήμασταν εκεί. Το έφυγε έτσι. Τέλος πάντων, αυτό που είδα εγώ, ας πούμε. Και φαντάσου για ένα άτομο πολύ μαχητή και δεν φοβάται εύκολα. Ναι, ούτε εγώ. Ούτε εγώ. Τέλος πάντων, εντάξει. Τέλος πάντων, αλλά αυτό που μου κάνει εντύπωση και το συζήταγα με τα παιδιά εντωμεταξύ, μου είπαν να σου πω και για την οικογένειά μου. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, μου λένε θα τα πεις όλα. Η μητέρα μου είναι τέκτονας, ο αδερφός μου το ίδιο. Εγώ είμαι βαφτισμένη Ευαγγελική. Δεν ξέρω αν παίζουν ρόλο αυτά. Και παίρνει πράγματα και φεύγει. Δεν ξέρω αν έχεις ασχοληθεί, μήπως πρέπει ότι ξέρεις. Δεν χρειάζεται να σου πω παραπάνω. Καλά, αυτά δεν έχουν το ότι είσαι δική σου τέκτονες ή εσύ ευαγγελιστής, δεν έχουν να κάνουν με αυτά τα πράγματα. Δεν έχει να κάνει κάτι και εγώ αυτό είπα, απλά μου είπαν να σου τα πω, να ξέρεις. Ο χριστιανισμός εκφράζεται με πάρα πολλές απόψεις. Μορφές. Και μορφές έχει και απόψεις. αποχρώσεις, έτσι λέμε. Άλλοι είναι Ιαχωβάδες, άλλοι είναι Ευαγγελιστές, άλλοι είναι. Εντάξει, ο Ιαχωβάς δεν είναι χριστιανός, να μου επιτρέψεις, όχι. Τι είναι? Πιστεύουν στο Θεό, στην παλαιά, όχι στην καινή. Εμείς πάμε με την καινή. Είμαστε χριστιανοί. Και αυτή είναι ένα είδος χριστιανών. Εντάξει. Και οι μουσουλμάνοι πάλι σε μια ανώτερη δύναμη πιστεύουν και ο καθένας εκφράζει ανάλογα την αντίληψη και την κουλτούρα που έχει. Σίγουρα. Εκφράζεται με την άποψη που τον γεμίζει εσωτερικά. Και τοπογραφικά τον αντιπροσωπεύει. Πάρα πολλές θρησκείες. Από εκεί και πέρα θα σου πω, πιστεύω πολύ στην ενέργεια. Όλοι έχουμε ενέργεια μέσα μας, είτε είναι θετική είτε είναι αρνητική. Στο χώρο, όπως είπα, εγώ πιστεύω ας πούμε δεν έχει καλή άβρα το σπίτι μου. Μου το έχουν πει, έχει έρθει να κοιμηθεί μια μέρα στο σαλόνι. Σηκώνεται το παιδί, σηκώνομαι και εγώ, του λέω μην κάνεις φασαρία, του λέω γιατί κοιμάται την να μην την ξυπνήσουμε. Περίμενα να σηκωθεί, είχε πάει μεσημέρι. Είμαστε και λίγο πρωινοί τύποι εμείς, καταλαβαίνεις τώρα. Είχε πάει 2 η ώρα, λέω ακόμα 3 τίποτα, ανοίγω την πόρτα, είχε φύγει. Τώρα το γιατί έφυγε θα σου πει εκείνη, δεν είδα κάτι. Δεν είδα κάτι, απλά δεν μου άρεσε ο χώρος, δεν μπορούσα να κάτσω. Όπως και όλοι οι υπόλοιποι. Τι αισθάνεσαι εκεί μέσα, δηλαδή? Δεν έχει κάτι, δεν έχει θετική ενέργεια, δεν σε τραβάει, δεν είναι ζεστό, δεν ξέρω, είναι πολύ ωραίο το σπίτι της. Εγώ δεν θα σου πω παραμύθια, ακούω φωνές, βλέπω και ιστορίες και... ή κάτι. Απλώς δεν νιώθεις καλά, νιώθεις άβολα. Ναι. Δεν αισθανόμουν καθόλου καλά. Όχι, τίποτα. Αυτό. Εσύ αισθάνεσαι καλά στο λόγο. Ήταν η πρώτη ερώτηση που μου έτσι ξεκινήσαμε. Μου λέει, θέλω να σου πω, μου λέει, αλλά τι της λέω. Στην αρχή, λέω, μην της το πω. Μου λέει το σπίτι, της λέω τι. Μου λέει, της λέω ποιο δωμάτιο, χωρίς να της πω, γι' αυτό τσεκάρω να δω απόψε. Μου λέει το σαλόνι. Εντάξει, και μετά πιάσαμε για σένα και της λέω να σου πω κάτι, δεν τα πιστεύω, της λέω, δεν πιστεύω. Υπάρχουν σίγουρα. Όχι έτσι όπως. Εμείς δεν ήρθαμε εδώ να σε πείσουμε για κάτι. Ναι, Θέλουμε να καταγράψουμε τη δικιά σου άποψη. Ας τη δικιά μας άποψη. Η δικιά μας άποψη την εκφράζουμε μέσα από το βίντεο και αυτά. Αλλά θα θέλαμε να ακούσουμε και τη δικιά σου άποψη σε αυτό το περιστατικό που ζεις εσύ. Χωρίς να το κρίνουμε, χωρίς να. Ο καθένας λέει την άποψή του. Εντάξει, εγώ δεν έχω να σου πω κάτι υπερβολικό. Επειδή είδα πάνω κάτω τι έχεις ακούσει και από άλλες μαρτυρίες, γιατί σου λέω αυτές τις μέρες βλέπω τα βιντεάκια. Τα υπερβολικά με τρομάζουν.
Εμένα μου αρέσουν τα αντικειμενικά πράγματα. Αντικειμενικότατα, εγώ θα σου έλεγα τη γνώμη μου ότι δεν έχει καλή αύρα το σπίτι. Απλά. Αυτό μπορούμε να το δούμε το σπίτι. Βέβαια, ναι, θα πάμε τώρα σε λιγάκι. Από άλλους, δηλαδή, αλλά ανεπηρέαστους, ξαναλέω, δεν έχω επηρεάσει τίποτα. Γιατί εντάξει, δεν είμαστε ηλιθοί. Άμα θέλω να σε αμφιποβάλλω σε κάτι, εντάξει, okay, είναι πολύ εύκολο. Από μόνοι τους, φίλοι, γνωστοί, χρόνια, ότι υπάρχει πρόβλημα και δεν θέλουμε, πάμε να κάτσουμε έξω, ας πούμε. Πόσα χρόνια, δηλαδή, ακούγεται αυτό? Πόσα χρόνια μένω εδώ, άκου αυτό το σπίτι, το είχαμε σαν εξοχικό. Ήταν πάντα δικό σας αυτό ή το αγοράσατε από κάπου? Πάντα, από το χτίσιμο. Το χτίσε ο πατέρας σου δηλαδή, η δική σου? Το χτίσε η γιαγιά μου. Η γιαγιά σου, οπότε ήταν δικό σας πάντα. Ναι. Πριν 100 χρόνια, ας πούμε. 30 χρονών είναι το σπίτι. Α, λέω κι εγώ. Ναι. 35, πες είμαι εγώ 32. 3 χρόνια πριν γεννηθώ, σίγουρα είχε χτιστεί. Ήτανε σαν πρίκα για τη μάνα μου, ας πούμε. Οπότε ήταν στο οικογενειακό περιβάλλον. Πάντα. Επειδή είχα ακούσει και κάποια άλλα, είχα ρωτήσει τώρα αυτές τις μέρες τη γιαγιά της, λέω: έχεις βρει κάποια κόκαλα? Της λέω: μου είχε πει η μάνα μου στον κήπο, μου λέει: ναι, αλλά δεν ήταν, μου λέει, ανθρώπινα, ήταν ζώο και τα πέταξα. Είχες κάψει σκανίζα και τα βρήκες? Αυτό, τι άλλο τώρα να σου πω. Θέλω να πω, δεν έχει κανένα συμβάν που να γίνει κάτι στο παρελθόν που να έχει σημαδέψει αυτό το γεγονός. Απλώς έτυχε. Εγώ δεν θα σου πω μαλάκες, θα σου πω όχι. Ο αδερφός μου είχε ένα φίλο ο οποίος έριχνε χαρτιά, ασχολιόταν με τέτοια. Τέλος πάντων, του είχε πει ότι κάποιος έχει κάνει κάτι στο σπίτι. Εγώ δεν το πιστεύω, σου ξαναλέω. Κάποιος είχε κάνει, λέει, μέσα στο σπίτι κάτι, το οποίο δεν το είχε τελειώσει. Σολομονική. Έχει διαβαστεί η Σολομονική μέσα στο σπίτι από τον αδερφό μου, όταν ήταν πιο μικρός. Και εγώ τυχαία, δηλαδή το είδαμε στην τσάντα του το βιβλίο. Του λέω: να, ωραία, και γέλαγα. Εντάξει. Τέτοια πράγματα. Πόσο χρόνο είναι ο αδερφός? Τώρα είναι 24, όχι, 27. 27. Ναι, απλώς πειραματιζόταν σαν μικρότερα του χρόνια. Ναι, μη φανταστείς κάτι τραγικό, δηλαδή από παρέες ξέρουμε και τραγικότερα, απλά το είχε πάρει σαν να το διαβάσει. Έτσι, για να δει αντίδραση. Και από τότε εμφανίστηκαν αυτά τα φαινόμενα? Ή όχι άσχετα? Υπάρχει περίπτωση βιβλίο, ας πούμε, να εμφανιστεί κάτι? Το πιστεύεις εσύ? Δύσκολο. Και τώρα τα βιβλία που κυκλοφορούν στο εμπόριο είναι και κουκουρούπουλα αυτά. Πώς θέλουμε να γράφουμε? Υπήρχε μια εγκυκλοπαίδεια. Ένα-ένα τα βγάζεις. Εντάξει, επειδή αυτή ήταν της μαμάς. Εγκυκλοπαίδεια, γιατί λες για κουκουρούπου βιβλία. Θεωρώ ήταν πιο. Εγώ δεν τολμώ να διαβάσω τέτοια, δεν τα ακουμπάω, δεν. Όπως αντικειμενική και δεν στο φόβεις. Ναι, εντάξει, δεν υπάρχει. Όχι, δεν σου είπα δεν πιστεύω. Σου είπα ότι πιστεύω. Δεν θέλω να ενοχλώ για να μην ενοχλούμε κι εγώ, καταλαβες. Δεν σου λέω ότι είμαι άπιστη. Από τη στιγμή που είμαι χριστιανή πιστεύω και στην αντίθετη πλευρά, εννοείται. Αλλά δεν τη φοβάμαι κιόλας, όχι. Εγώ μα διαβάσει τι? Εντάξει, δεν θέλω. Δεν θέλω. Σακουλεύεσαι κάπου, λες κάτσε πει και Σακουλεύεσαι. λειτουργούν όλα αυτά. Γιατί, ναι. Δεν μ' αρέσουν οι χαρτομαντίες, αυτά δεν είναι. Δεν τα θεωρώ. Πολύ ωραία. Έχω πάει σε λευκή γιορτή, ας πούμε. Τεκτόνα, μπορείς να φέρεις οικογένεια, αν δεν είναι μοιημένος κάποιος, σε κάποια λευκή γιορτή. Εκεί έχω πάει να δω, βέβαια, ήταν κάτι που άξιζε. Οι λευκοί είναι που ακολουθούν όλοι, μπορούν να πάνε. Μπορεί να φέρεις την οικογένειά σου, ναι. Δηλαδή, αμύητοι μπορούν να. Βέβαια δεν βλέπεις κάτι, με φανταστείς. Θα πας, θα μιλήσει και κάποιος μέχρι εκεί. Όταν είσαι μοιημένος, βλέπεις, πας σε πιο εσωτερικές συναθρήσεις, φαντάζομαι. Βέβαια. 6 μετέχεις σε κάτι τέτοιο? Όχι βέβαια, πώς. Θα έπρεπε να μυθώ. Τις προτάσεις είχα λόγω της οικογένειας, αλλά δεν μου αρέσει ο αποφασισμός. Θέλω να ξέρω τι αποφασίζω να πω. Με μια οργάνωση που δεν. Από πού είσαι? Γεννημένος? Ναι. Γεννημένος Αθήνα, εδώ είμαι. Καταγωγή? Πελοπόννησο. Παρκαδία. Σου παίρνει συνέντευξη τώρα. Συγγνώμη, να με ρωτήσεις, συγγνώμη, εσύ γιατί με ρώτα. Αυτό το κάνεις επειδή σ' αρέσει, αυτό μου. Ναι, τι άλλο. Σ' αρέσει. Χόμπι. Θέλουμε να δούμε. Περίεργα πες το, δεν είναι χόμπι. Είναι μια αναζήτηση. Να δούμε αν όλα αυτά που ακούγονται. Έχεις δει κάτι που να είναι έτσι πολύ τρομακτικό?
και για να ασχολείται, εννοείται. Πολλές φορές έχουμε δει περιστατικά. Κάποια τα έχουμε καταγράψει σε κάμερες, κάποια όλα τα έχουμε βάσει στο αρχείο το δικό μας, δεν τα έχουμε βγάλει ακόμα. Έχουμε δει περιστατικά, ναι, που είναι ανεξήγητα κατά την άποψή μας. Μπορεί σε 10 χρόνια, 15 η επιστήμη να τα εξηγήσει, προς το παρόν εμάς λόγω της αντίληψής μας και το θεωρούμε ότι είναι. Εμείς φτάνουμε μέχρι ένα επίπεδο σωστά. Μέχρι το επίπεδό μας. Έτσι, κάποιοι άλλοι επιστήμονες μπορούν να τα εξηγήσουν κάπως διαφορετικά. Εγώ δεν είμαι επιστήμονας, ούτε τα παιδιά είναι επιστήμονες. Εμείς ερευνούμε μόνο. Καταγράφουμε και ερευνούμε. Θέλω να μου πεις για τα όργανα. Ποια είναι τα όργανα, τα μουσικά. Καταγραφής, θα μου πεις. Τι θες να σου πω για αυτά. Αυτό, πώς, τι πιάνει, τι. Τις συχνότητες που πιάνουν για αυτά δηλαδή. Θα έχουν ένα φάσμα συχνοτήτων. Κάποιες συχνότητες που είναι επιστημονικά αποδεδειγμένες, όπως είναι τα τηλέφωνα, όπως είναι τα ραδιοκύματα, και υπάρχουν και κάποιες συχνότητες που καταγράφουν που δεν τα έχει εξηγήσει η επιστήμη από ότι μπορεί να προέρχονται. Μπορεί να είναι και ένα συνδυασμός πραγμάτων από όλα τα σήματα που κυκλοφορούν στην ατμόσφαιρα. Όμως το περίεργο και το αξιοσημείωτο είναι ότι πολλές φορές που υπάρχουν κάποιες δραστηριότητες, αυτά τα όργανα καταγράφουν κάποιες δραστηριότητες. Συμπτωματικά, λόγω των της δραστηριότητας δεν ξέρει κανείς να μας απαντήσει σε αυτό. Αλλά καταγράφουν σε ήχους, σε εικόνα, ό,τι μπορείς να καταγράψεις σε ένα περιβάλλοντα χώρο. Ό,τι σήματα υπάρχουν καταγράφονται. Το ένα είναι κινητά, το άλλο είναι ραδιοκύματα, το άλλο είναι συχνότητες από δορυφόρους. Ό,τι γνωστό υπάρχει καταγράφεται και ό,τι άγνωστο πάλι καταγράφεται. Σου είπα εγώ στο περίεργο είναι ότι στις άγνωστες συχνότητες καταγράφονται και αρχίζουν και δημιουργούν ήχους και παράγουν ακόμα και εικόνες όταν γίνεται μια δραστηριότητα. Αυτό επιστημονικά δεν έχει εξηγηθεί πώς γίνεται. Υπήρχε ένας κύριος που είχε βγάλει κάτι σχετικό με το όνομα. Τώρα αλλιώς το καταλάβαινες τι θέλω να σου πω. Αυτό με τα κουμπάκια τέλος πάντων που αναβοσβήνουν, με τον ήχο που το ήθελε να έρθει σε επαφή με τον άλλο κόσμο και αυτός είναι ας πούμε ο ιδρυτής, ένας είναι αυτός που τα έχει φτιάξει αυτά. Τα όργανα, υπάρχουν και άλλοι που έχουν ασχοληθεί. Ποιοι είναι αυτοί που το λένε? Ήξερα για έναν, δεν θυμάμαι το όνομά του. Πολλές εταιρείες και πολλοί στο παρελθόν έχουν ασχοληθεί με τα όργανα. Παλιά, μιλάμε για τον πρώτο, ένας, ναι. Για τον Τέσλα λες τώρα, για αυτό. Γιατί ο Τέσλα ήταν μεγάλος σε ηλικία και ήθελε να έρθει σε επαφή ας πούμε με τον άλλο κόσμο. Ξένος. Ναι. Πολλοί ερευνητές έχουν εμφανιστεί με διάφορες μετρήσεις. Κάποιοι γνωστοί, κάποιοι όχι τόσο γνωστοί. Ωραία. Και αν θα πάμε λοιπόν τώρα πάνω, δεν δούμε κάτι. Ναι. Αλλά τα μηχανήματα ανιχνεύσουν κάτι. Πρώτα πρέπει να δούμε εμείς για να στήσουμε μηχανήματα και να ανιχνεύσουν κάτι. Πρώτα πρέπει να δούμε εμείς πράγματα. Πρώτα, ο τρόπος που δουλεύουμε εμείς είναι πρώτα οπτικός. Θα πρέπει να δεις κάτι. Πρέπει να δούμε κάτι και να καταγράψουμε κάτι. Αν δεν δούμε εμείς κάτι, μπορεί να είναι μια συχνότητα που από τη στιγμή που δεν έχει κάποια δραστηριότητα μέσα στην ατμόσφαιρα, υπάρχει λόγος να καταγράψουμε κάτι. Πώς θα καταλάβουμε? Πρώτα πρέπει να δούμε δραστηριότητες οπτικά. Να μετακινηθεί κάτι, αυτό. Να καταγράψουμε στις κάμερες, να δούμε τι θα δούμε. Η πιο καλή καταγραφή είναι μέσω εικόνας. Αποτυπώνει τη στιγμή εκείνη. Αν δούμε ότι στην εικόνα καταγράφηκε κάτι, θα θέσουμε μηχανήματα να δούμε τι είναι αυτό το κάτι. Έχει μια σειρά πραγμάτων που πρέπει να ξεκινήσουμε να κάνουμε. Οι κάμερες περνάνε από φίλτρα εξεργασίας, δηλαδή δεν είναι μόνο αυτό που μπορεί να βλέπει αυτή την κάμερα. Περνάει τρία φίλτρα. Το περιβάλλον του χώρου. Από εκεί και πέρα πρέπει να δούμε κάποιες δραστηριότητες. Πιάνει πράγματα που το μάτι δεν μπορεί να πιάσει, ας πούμε. Η κάμερα είναι ένα πολύ καλό εργαλείο. Τεχνολογικά πιο εξελιγμένο από τα όργανα που είχαν βγει πριν. Θα πρέπει να δεις κάτι δηλαδή για να γίνει αυτό. Ή εμείς ή η κάμερα. Ναι, και να αναλύσουμε πλέον τι είναι και τι υπάρχει. Κατάλαβα. Κοίτα, σου είπα, μη φοβάσαι. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος, άμα δεν υπάρχει, θα σου πει: ξέρεις κάτι, δεν έχεις τίποτα. Π.χ. άμα σου έφερνα τους πιτσιρικάδες και χωρίς να υπήρχε τίποτα, θα σου βγάζανε από εξωτικά μέχρι φαντάσματα. Ξέρει ο Άντωνης για τους πιτσιρικάδες, λέω. Αφανταστώ. Θα έρθει και το μανιτάρι. Μάλιστα. Το θέμα το πρώτο που ξεκινάμε είναι τι αισθάνεσαι με το σπίτι, αυτός που μένει με το σπίτι. Εντάξει, σίγουρα όχι καλά, όπως σου είπα και στην αρχή. Να έχουμε ένα στοιχείο. Αν μου έλεγε στο σπίτι μου μια χαρά, δεν συμβαίνει κάτι, δεν υπήρχε λόγο ούτε καν να έρθουμε. Γιατί δεν υπάρχει. Να δεις, το μια χαρά το λέω. Ήταν η δική μας συνήθειες. Ότι έχω αυτό που έλεγα και στα παιδιά. Έχω μείνει άπειρες φορές μόνη. Μπορεί να το εξηγήσει κιόλας. Βράδυ, μέρα, νύχτα, μεσημέρι, το σπίτι μου. Έχω μείνει. Πολλά πράγματα θρέφονται και από το φόβο σου. Δηλαδή η αυτοποβολή σου μπορεί να φοβάσαι, κάποιος που φοβάται πάρα πολύ βλέπει πράγματα.
Δεν σημαίνει ότι δεν γίνονται κάποια που θα βλέπει. Κάποια μπορεί να είναι αυτοποβολή, αλλά και κάποια. Με πας αλλού όμως. Κοίτα, αν είμαι πολύ φοβητσιάρα, δηλαδή μπορεί να. Αυτό που σου είπα για την ανθυποβολή που λέμε. Όταν εγώ λοιπόν φοβάμαι, ο εγκέφαλός μου, αυτό είναι επιστημονικά διαπιστωμένο, έτσι. Ο εγκέφαλός μου θα δημιουργήσει πράγματα. Όπως και κάποιος που λέει ότι εγώ δεν πιστεύω τίποτα, κλείνει τον εγκεφαλό του και ακόμα και να βλέπει, ο εγκέφαλος το απορρίπτει. Και αυτό, η άρνηση, βέβαια, υπάρχει και αυτό. Αυτό λέμε ότι πρέπει να είσαι αντικειμενικός και να αξιολογήσεις αυτά τα πράγματα. Να έχεις κενό μυαλό και άφησε του να εξελιχθεί ότι είναι. Να. Ούτε να λες ότι πιστεύω, ούτε ότι δεν πιστεύω. Εντάξει, όχι, εγώ δεν λέω ότι δεν πιστεύω, γιατί αυτό το συζητάμε, σου λέω πολύ αυτές τις μέρες. Μου λέει, όχι, πιστεύω. Κάτι δεν θα είχε γίνει όμως. Αυτό που σου λέω, εμένα μόνη μου. Κάτι πιο δεν θα είχε γίνει. Κάποιος που λέει ότι πιστεύω. Με κάποιον που λέει ότι δεν πιστεύω, φτάνουν και δύο στον ίδιο παρανομαστή. Γιατί κανένας δεν γνωρίζει. Αυτός που μπορεί να γνωρίσει είναι αυτός που είναι αντικειμενικός. Που δεν είναι ούτε ότι πιστεύει, ούτε ότι δεν πιστεύει. Αφήνει κενό το μυαλό του να μπει κάτι νέο μέσα. Να αντιληφθεί κάτι νέο. Δεν βάζει πλαίσια. Μπορεί στη δικιά σου περίπτωση όντως να μην συμβαίνει κάτι. Ή μπορεί και να συμβαίνει. Αυτό θα το δούμε. Θα πούμε και εμείς την άποψή μας. Εγώ δεν μπορώ να στο κάνω υπερβολικό όμως, καταλαβαίνεις. Δεν θέλω να μου το κάνεις υπερβολικό. Θέλω αυτό ακριβώς που αισθάνεσαι. Ναι, αν εσύ αισθάνεσαι ότι ναι, μεν μπορεί να συμβαίνει κάτι, αλλά τόσο ελάχιστο που εμένα δεν με ενοχλεί, το σέβομαι και είναι πολύ σεβαστό και πολύ λογικό αυτό που λες. Αν ήταν κάτι ακραίο, θα με ανησυχούσε και εμένα. Θα έλεγα ότι κάτι δεν πάει καλά με την κοπέλα. Γιατί κάτι ακραίο για να γίνουν υπάρχουν πολλοί παράγοντες. Ναι. Δεν είναι ξαφνικά ένα πρωί σηκώνεις στο σπίτι σου και είναι χαμό. Δεν μπορώ να σου πω. Εντάξει, τώρα είναι, κοίτα, το σπίτι είναι κλειστό 3 μήνες. Μένω στη γιαγιά μου για άλλους λόγους. Έτσι, καμία σχέση. Ήταν λόγοι υγείας που έπρεπε να μείνω μαζί της τέλος πάντων. Είναι κλεισμένο πολύ καιρό. Συγγνώμη κιόλας, είναι λίγο. Δεν σε ανησυχεί σε εμάς αυτά. Εμείς είμαστε πολύ. Αυτό που νιώθουν οι υπόλοιποι, δηλαδή όχι με το συγκεκριμένο χώρο, δεν μ' αρέσει το σπίτι μου. Σου βγάζει μια αρνητικότητα. Μου βγάζει μια και λόγω συνδικών μπορεί να έχει ζήσει μέσα από το σπίτι. Αυτό που σου είπα στην αρχή είναι βασικό. Είναι βασικό, έτσι δεν είναι? Και εσύ μπορεί να το έχει περάσει σε ένα χώρο, να μην έχει ζήσει δύο καλές καταστάσεις. Και ο χώρος αυτός να σου σηματοδοτεί κάποιες καταστάσεις και να μην θες. Να σου θυμίζει πράγματα. Μπράβο, δεν το θες, ας πούμε, υποσυνείδητα. Δεν έχω κάτι να με βασανίζει, να σου το πω έτσι. Θα σου έλεγα, ναι, υπάρχει ένας λόγος, είναι προσωπικός, γι' αυτό δεν μου αρέσει και το. Εγώ έχω αποβάλει πράγματα. Υποσυνείδητα όμως μπορεί και να με ενοχλούν ακόμα. Άρα νιώθεις και εσύ την αρνητικότητα. Ναι, ναι. Αυτό ναι. Είναι καλό. Αυτό είναι το μόνο που έχω να είναι καλό. Είναι καλό γιατί σημαίνει ότι και αυτός που έχει μείνει παραπάνω μπορεί να. Υπάρχουν πνεύματα τα οποία λέγονται οικεία πνεύματα. Δηλαδή που μπορεί να μην πειράξουν καν τον ιδιοκτήτη οτιδήποτε και ο ιδιοκτήτης θα συνηθίσει. Να συνυπάρχεται δηλαδή. Μπράβο, είναι αυτό που είπε. Αυτό που σου είπα για πλάκα στην αρχή, ότι έχω εξοικειωθεί εγώ μαζί του και εκείνο με μένα. Δύο παράλληλοι κόσμοι που τέμονται σε ένα σημείο. Αυτό δεν είναι κακό, έτσι. Κανένα δεν μπορεί να ξέρει αν είναι καλό ή κακό. Και όλα αυτά τα φαινόμενα είναι πέραν του καλού και του κακού. Η φωτιά, ας πούμε, στην κουζίνα σου μαγειρεύει. Η φωτιά σου αλλού σε καίει. Αυτά είναι πέραν του καλού και του κακού. Να. Είναι αυτό που μου είπε το μεσημέρι. Μου λέει, εγώ αυτό το έχω βρει εγώ με αυτό που είπε. Της λέω να σου άκου, της λέω πρόσεξε να δεις. Ενώ οι άλλοι μπορεί να μην τα έχουν βρει. Πρόσεξε, σε ένα πλάκα, έτσι. Απλά πιάσε λίγο το πνεύμα μου, μην παρεξηγηθούμε. Πρόσεξε, εάν θα έρθουν και θα μου πειράξουν τίποτα που εγώ είμαι μαζί του και τα λέω μια χαρά και τα βρίσκω και μου το πειράξουν και τσαντιστεί, θα πάρω το τασάκι της, λέω, και θα στο φέρω δώρο στο σπίτι. Να έρθει εδώ, της λέω, το πνεύματα. Δεν πειράζουμε τίποτα. Δεν αρμονιζόμαστε με το χώρο και απλώς καταγράφουμε. Δεν κάνουμε τίποτα. Αυτό γιατί κοίτα, πέρα με το τι πιστεύει ο καθένας, πρέπει να σεβόμαστε όλες οι. Αυτό θέλω να σου πω. Ότι σεβόμαστε απόλυτα το χώρο σου. Εμείς δεν ερχόμαστε να επιβληθούμε στο χώρο σου, ερχόμαστε να παρατηρήσουμε το χώρο σου. Στο δικό μου το χώρο δεν θα έχεις κανένα πρόβλημα. Μην πειράξουμε καμιάν άλλο, είναι το χώρο είναι το θέμα. Πρόσεξε, πιστεύω, υπάρχει και το υποσυνείδητό μας, έτσι. Τι γίνεται τώρα, ας πούμε, θα σου πω ένα περιστατικό μέσα στο σπίτι. Στον ύπνο μου. Εγώ έχω πολλά όνειρα, βλέπω πολλά όνειρα γενικότερα. Είχα αρχίσει λοιπόν, δεν φοβάμαι, μια περίοδο και τι και ναι, και ποιος. Και να έρθει και να του κάνω και τέτοια. Είχα ανοίξει πολύ το στοματάκι μου τέλος πάντων, μια περίοδο. Για μας έλεγες, μας έλεγες. Όχι. Απερίεργα. Μιλάμε για κακές οντότητες τέλος πάντων που τις υποβάθμισα πολύ σε κάποια φάση, αλλά το έλεγα δυνατά σε παρέες, σε συζητήσεις, το πίστευα. Κοιμάμαι ένα βράδυ και βλέπω ότι είμαι στο κρεβάτι μου ξαπλωμένη, ολοζώντανο, έτσι. Κοιμόμουν, καθαρά κοιμόμουν. Απλά ήταν πολύ ζωντανό το όνειρο. Και άκουγα μία φωνή, χωρίς να βλέπω παρουσία. Ήμουνα, λέει, έτσι στο κρεβάτι
Και άκουγα μια φωνή και μου λέγε «Δεν φοβάσαι, υποσυνείδητα, είναι υποσυνείδητο αυτό, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Δεν φοβάσαι, το πείσμα μου τώρα, κοίτα, δεν μιλάγα και έκανα... Φοβόμουν βέβαια εκείνη την ώρα στον ύπνο μου. Δεν φοβάσαι, είσαι σίγουρη και λες κιόλας. Και έκανα εγώ τέτοια, δεν φοβάμαι και καλά. Και σηκώθηκα λέει και πήγα και πήρα το μικρό αγκαλιά. Τέλος πάντων, τέτοια σε όνειρα και... Όνειρα βλέπω. Το συγκεκριμένο όμως που είχες δει πάλι με το σαλόνι είχε σχέση. Εντάξει, τώρα δεν το είπαμε όλο, είχε και μια σχέση στο σαλόνι. Έχει κολλήσει με το σαλόνι. Με το σαλόνι το θέμα. Σε όλο το άλλο το σπίτι δεν έχεις πρόβλημα. Δεν μπορείς να κάτσεις στο σαλόνι. Ναι, ρε παιδί μου, και εμένα μου. Για κανένα εδώ. Για κανένα εδώ. Στο σαλόνι δεν καθόμαστε ποτέ. Πώς τη μαζί. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Εντάξει, Υπάρχει και κέντρο ζώνης έρευνας, θα λέγαμε αυτό. Δηλαδή λέει για κακή άβρα. Δεν γίνεται να έχει ένα δωμάτιο κακή άβρα. Είναι όλο το σπίτι να έχει κακή άβρα. Για εμένα όλο το σπίτι δεν μου αρέσει. Το δωμάτιο αυτό φωτίζεται. Έχει παράθυρο, εννοείς φυσικά αν φωτίζεται. Όχι, αν έχει εξωτερικό φυσικό φωτισμό. Το βλέπει ο ήλιος. Ναι. Όλο το σπίτι είναι φωτεινό. Εγώ δεν είμαι. Εγώ κλείνω. Οι γονείς σου αισθάνονται ξανά τίποτα περίεργο όταν ζούσαν μέσα στο σπίτι? Όταν η μαμά ήταν περίεργος άνθρωπος. Δηλαδή? Η μαμά πίστευε πολύ, σου εξήγησα κιόλας. Ναι, έβλεπε κάποια φαινόμενα μέσα στο σπίτι, σας έλεγε κάτι? Η μαμά πίστευε σε άλλα πράγματα και πίστευε ότι έχει και εκείνη πρόβλημα με τον εαυτό της πάνω σε αυτά τα πράγματα. Καταλαβαίνεις, οπότε δεν μπορώ να σου πω, γιατί ήταν κάτι που πίστευε και για τον εαυτό της. Τι πίστευε δηλαδή? Πίστευε ότι της έχουν κάνει μάγια, ας πούμε. Το πίστευε αυτό. Είχαν γίνει, δεν ξέρω τώρα πώς, δηλαδή στα λέω και θέλω να γελάσω και δεν ξέρω πώς τα λαμβάνεις εσύ. Αυτό δεν πρέπει να σε απασχολεί. Με απασχολεί δεν με κοροϊδεύει. Δεν σε κοροϊδεύω. Όχι, γιατί εγώ άλλους που ακούω τους κοροϊδεύω, γι' αυτό το λέω. Εγώ όλους να κοροϊδεύω κανένα. Όχι, είχαν γίνει και κάποιοι εξορκισμοί. Ήμουνα μικρή τότε στον έναν που είχε γίνει στο σπίτι τότε, εμένα μου πήρε γάμος, καμία σχέση με το σπίτι εδώ. Στον έναν ήμουνα και μπροστά. Εξορκισμός ή αγιασμός έγινε? Εξορκισμός. Άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Εξορκίσαμε το σπίτι. Ξέρω με παπά ή με τέκτονες? Τη μαμά. Με τέκτονες ή με... Καμία σχέση με παπά. Ναι, γιατί η μαμά μπορεί να έχει... Επειδή η μασονία είναι λίγο... Αν και δεν μπορώ να ξέρω, εγώ θα σου πω ότι ξέρω από την οικογένειά μου. Τα λίγα. Δεν ασχολούνται με θρησκεία. Μπορούν να μπουν ανθρώποι, είναι μια οργάνωση μυστικιστική, έτσι δεν ξέρω πώς τι ξέρεις πάνω σε αυτό. Έχει γίνει με το... Αυτό δεν με απασχολεί. Με την εμπορική του μορφή. Σίγουρα έχουν δύναμη, είναι διαδικτυωμένα άτομα σε όλο τον κόσμο, δεν το συζητάμε, αλλά δεν έχει να κάνει με θρησκεία. Μπορείς να είσαι και να είσαι χριστιανός, η μητέρα μου ήταν χριστιανή ορθόδοξη. Τον άντρα έχει βάλει μέσα. Τι, θα τον βάλουμε. Με τις εικόνες της, με την εκκλησία. Δηλαδή δεν ήταν κάτι που την επηρέασε στη θρησκεία της, αυτό πάω να σου πω. Και άλλο το ένα κομμάτι και άλλο το άλλο. Μην τα μπλέκουμε. Όταν λοιπόν γίνανε οι εξορκισμοί, κανονικά με παπά εξορκιστή, με διάβασμα, τέτοια πράγματα. Οπότε δεν μπορώ να σου πω αν μου είχε πει κάτι, γιατί ούτως ή άλλως είχε πρόβλημα. Όπου και να ήταν, νόμιζε πράγματα. Καταλαβαίνεις. Πάμε. Ποιος θα έρθει μαζί? Το σαλόνι σας περιμένει. Εγώ κι εγώ. Ποιο κλείνει για τώρα πότε? Το βρήκα. Ναι, βάλε άστο. Ανάψω. Κάτι θα βρούμε, ναι. Για προχωρήστε λίγο, το σταμάτησα. Δεν μπορώ. Εδώ είναι λοιπόν το σπίτι, Εδώ είναι λοιπόν το σπίτι. Πρέπει να μας οδηγήσεις στους χώρους. Η κουζίνα.
Η τουαλέτα. Εντάξει. Ναι. Είδες, καλό τα έχουν για το τέλος. Είναι το παιδικό. Ναι. Τι λέτε? Ναι. Το αγόρι σας, εγώ είμαι Πειραιώτισσα. Ολυμπιακάρα. Τι ομάδες, Δεν ξέρω, δεν το έχω βρει ακόμα. Ψάχνουμε, είναι μικρός ακόμα. Εδώ είναι λοιπόν ο χώρος ο οποίος δεν μπορεί να κάτσει Γιάννα και κανένας, Ναι. Δεν ήταν πάντα έτσι. Ήταν πιο ωραίο. Ναι, δεν ήταν πάντα έτσι. Το είχαμε πιο διαβεβαιωμένο. Μια χαρά είναι. Κάτσουμε εδώ λοιπόν. Θα κάτσουμε εδώ. Ναι, θέλετε. Ωραία. Να φέρω τον καφέ και τα τσιγάρα. Ναι, να μας τα πέσει εδώ δηλαδή. Ωραία. Για πέστε μας λοιπόν τι συμβαίνει εδώ στο σπίτι. Ναι. Τίποτα. Αυτό που είπαμε και προηγουμένως, η άβρα του σπιτιού δεν είναι καλή. Δεν μας χωράει ο τόπος εντός εισαγωγικών. Αυτό έχω μόνο να σου πω, ότι και εγώ και άλλα άτομα, φίλοι και γνωστοί. Και αρκετά το λέει. Ακόμα τα Αρκετά άτομα, ναι, ανεπηρέαστα πάντα, όπως γιατί παίζει ρόλο αυτό που σου λέω, από μόνοι τους δηλαδή, μου εκφράσαν αυτό το πράγμα, ότι δεν μπορούν να κάτσουν μέσα στο σπίτι και ειδικότερα εδώ, σε αυτό το χώρο. Μήπως επειδή κάνει κρυό. Και καλοκαιρινούς μήνες. Κοίτα, εγώ σου μιλάω τώρα σοβαρά για να φτιάξεις το βιντεάκι, βλέπεις. Μα εγώ σοβαρά μιλήσα. Λέω μήπως επηρεάζει κάποιο καιρικό φαινόμενο. Γιατί εντάξει, κάνει κρύο. Όχι, όχι. Αυτό έχει Δεν ερχόμαστε μόνο χειμώνα εδώ πέρα. Το χειμώνα. Το παιδί παραπονιέται για κάτι. Όχι, το παιδί του μιλάω συνέχεια και το έχουμε αποβάλει αυτό. Ότι δεν υπάρχει κάτι, ότι όλα. Το σκυλί. Δεν μου έχει. Τι εννοείς? Το σκυλί, έχει κάποια αντίδραση όταν είναι εδώ μέσα. Το βάζεις στο σπίτι. Δεν το βάζω, όχι. Το έχεις δοκιμάσει να το βάλεις ποτέ? Όχι, δεν το βάζω. Όχι. Μία φορά που είχε έρθει ένας φίλος εκπαιδευτής και το βάλαμε για λίγο μέσα στην κουζίνα. Αυτό. Δεν το βάζω, όχι. Εσύ για να πώς αισθάνεσαι εδώ? Αυτό που σου είπα, δεν μπορώ να κάτσω. Μπες και τώρα που μου το είπαμε, της λέω, δεν νιώθεις πιο ελαφρύ το περιβάλλον? δεν νιώθω καλά εδώ μέσα. Τώρα που μας φέρνεις εδώ, πάλι το ίδιο? Δεν νιώθω καλά. Γιατί το έχω πάρα πολύ σπουδαίο. Το σαλόνι της το έχω πει. Όχι, εντάξει. Τώρα που μας το μαζί και τα Ναι, λέμε. μ' αρέσει μια χαρά. Δεν έχω πρόβλημα. Μάλιστα. Δεν θες να πω ψέματα. Εσύ εκεί να με χαλάσει την ατμόσφαιρα. Εσύ Να ακόμα μας εκεί. χαλάσει την ατμόσφαιρα, έτσι. Εντάξει, το 80 πάρω μαζί σου. Όχι, δεν κάνεις αυτά τώρα. Εσύ το Πλάκας. Εγώ δεν νιώθω κάτι ιδιαίτερο. Δεν νιώθεις κάτι ιδιαίτερο. Ορίστε. Μου πήγε να βάλει. Ίσα ίσα που θα σου έλεγε το αντίθετο. Μια χαρά χώρο, δεν βλέπω κάτι. Πολύ εδώ στο σπίτι, γιατί είναι έχεις θερμάσει, ξέρεις. Αυτό να το ιδανικότερο. Ναι. όχι, δεν φυλάξει. Αλλά βέβαια δεν αισθάνομαι εγώ κάτι αρνητικό, γιατί έχω κρατήσει σε χώρους πολύ πιο δύσκολους. Μπορεί να είναι αυτό. Για να αυτό που λέει ότι μπορεί όντως στον χώρο να υπάρχει μια αρνητική ενέργεια που προκαλεί σε αυτούς που είναι θετικούς δέχτες μια αρνητικότητα, σε αυτούς που δεν είναι θετικούς δέχτες να μην προκαλεί την αρνητικότητα. Πάντως όσοι έρχονται σου λένε κάτι για το δωμάτιο ή κάποιες ομάδες περισσότεροι. Οι περισσότεροι, ναι. Κοίτα, δεν είμαι πολύκητη, δηλαδή δεν έρχονται κόσμο στο σπίτι μου. Πιο πολύ δικά μου άτομα, οι περισσότεροι ναι, μου το έχουν εκφράσει. Χωρίς να είναι επηρεασμένος ένας από τον άλλον. Για κανένα λόγο. Ούτε γνωρίζουμε. Όχι. Τίποτα. Τελείωσα. Δηλαδή σου λέω και εκείνη από μόνη της που μου Κοίτα να ανέφερε. δεις, εγώ ήρθα εδώ πέρα μια φορά να κοιμηθώ. Μέσα στο δόντιο. Ναι, έλα να κοιμηθούμε, να κοιμηθείς μαζί μου στην κρεβατοκάμαρα. Της ώρας να κοιμηθείς όλο μετά θα κοιμηθείς μαζί στην κρεβατοκάμαρα. Στρώμα όντως εδώ πέρα το καναπέ. Συζητήσαμε, καθίσαμε, τα είπαμε, μιλήσαμε, κάναμε το τσιγάρο μας. Πέρασε η ώρα από γέλιο. Άλλο στο άλλο. Σηκώνομαι να πάω στην τουαλέτα και στον καθρέφτη είδα τη μάνα της. Ενδιαφέρον αυτό. Λοιπόν, δεν ταράχτηκα. Δεν κρατάει αυτό το δωμάτιο, πώς να σου το εξηγήσω τώρα. Εντάξει, αυτό που Δεν έχει αυτή τη ζέστη, Ναι.
Δηλαδή, σου έρχεται να φύγει. Όταν θα κάτσει μόνο σου, θα δει ότι δεν μπορεί να κάτσει. Ναι, ναι, εγώ κοίταξε, μιλάω με τι παρόνε συνθήκε που υπάρχουν. Ναι. Είμαστε όλοι μαζί. Ναι, ναι, όλοι αν μαζί. θα μόνο να αφήσει ένα βράδυ και κάτσω μόνο, μπορώ να σου πω άλλα πράγματα. Ναι. Ή αν κάτσουμε τα παιδιά μόνο τη ομάδα και βάλουμε μηχανήματα να αξιολογήσουμε να δούμε τι. Αλλά πρέπει να κάτσουμε ένα βράδυ για να το δούμε αυτό και να καταγράψουμε. Τώρα θα είμαστε σε πρώτη φάση το να δούμε αν όντως συμβαίνει κάτι. Έχουμε βάλει κάμερες και άλλη κάμερα να τραβάει γενικά πλάνα. Ο Λεωνίδας είναι με την κάμερα εδώ βλέπει. Θα το δούμε και στην αξιολόγηση του βίντεο. Όταν θα το περάσουμε να το δούμε καρέ-καρέ. Γιατί ήχους έχουμε πιάσει. Θα τα δούμε όλα αυτά. Γιατί έχουμε βάλει μικρόφωνα στο βίντεο που ακόμα και ήχους μπορούμε να πιάσουμε. Ήχους που δεν μπορούμε να τους ακούσουμε όμως. Εντάξει, εγώ ό,τι θες, εδώ είμαι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ωραία. Και κάτι να υπάρχει είναι, βλέπεις, πολύ εξοικειωμένο με την ανθρώπινη φύση, είναι ήσυχο. Μπορεί να το βιώσει εσύ. Άμα το έχω κάνει και αυτό, Έτσι κάνει όλα. τέλος. Μπορεί να είναι και σε καταστολή αυτή τη στιγμή. Επειδή είμαστε όλοι μαζί. Παίζει κι αυτό. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή μήπως Σπύρος έχει πολλά άτομα, λέει. Έρχεσαι εσύ με την ομάδα, ας πούμε, με τα παιδιά τα υπόλοιπα. Το να είμαι κι εγώ εδώ. Εγώ θέλω να βιώσω. Δηλαδή, αν υπάρχει... Δεν μπορούμε να κάτσουμε στο σπίτι σου χωρίς να είσαι εσύ. Α. Θα θέλω να ρίξω το φως λίγο για λίγη ώρα πρώτα. Θα υπάρχει άλλο φως. Να το κλείσεις. Ναι, δεν θέλω να το μειώσω για λίγη ώρα. Θέλετε να ανάψουμε κεριά. Ναι. Ναι. Έλα. Όχι. Φέρε και το ξύσο για το πλάκι. Τι να χορέψεις τώρα. Δεν θα φύγει. Άκου. Ποιος ο Σπύρος? Όχι. Όχι. Τι είναι? Υπάρχει ένα Ελενίτ, όχι μην. Υπάρχει ένα Ελενίτ που... Γιατί είναι μόνο σου πέτρες. Πάμε το Ελενίτ. Πάμε μαζί, Λεωνίδα. Έλα, πάμε μαζί, άμα γίνει τίποτα φύγουμε. Άχι μας, σαλόνι. Αυτό πρέπει να είναι τελικά. Αυτό εδώ. Μπορεί να πούμε και τώρα από την αέρα, καταλαβαίνεις. Πάει στο... το δαιμονισμένο σπίτι έγραφες. Όλους τους τίτλους ξέρεις λίγο, Σε έχω μελετήσει αυτές τις μέρες. Δεν θα σε φαναδά, έτσι. Με τιμά ιδιαίτερα. Να σε καλά. Να βάλεις σπίτι σου, μας εμπιστεύτηκες. Έλα, εντάξει. Μην το λες αυτό, σου έχουμε βάλει πολλά άτομα σπίτι τους. Τι μη βέβαια. Κάθε ένας να εμπιστεύεται και... Μας είναι τιμή, έτσι. Μας ανοίγει το σπίτι του, μπαίνουμε μέσα, δεν ξέρει ποιοι είμαστε, δεν... Και είναι τιμή, πώς να το πω, η εμπιστοσύνη που δίνουμε σε εμάς. Εντάξει, ρε παιδί μου, δεν έχω να σου εμπιστευτώ κάτι πέρα από αυτά που σου είπα. Έχουμε κάνει μια παράσταση σε αυτό το βίντεο. Έχει κάνει αναπαράσταση. Το πραγματικό δεν μπορούσαμε να το. Έχουμε μια σκηνή για το πραγματικό. Να. Γιατί δυστυχώς ανοίξαμε τις κάμερες, δεν περιμέναμε να βρούμε περιστατικά. Μετά πήγαμε και το κάναμε αναπαράσταση. Είναι ό,τι κάναμε στο έξτρα είναι αναπαραστάσει, αλλά το πραγματικό γεγονό το που τα ζήσαμε. Απλώς δεν προλάβαμε να τα καταγράψουμε. Εσύ είδες δηλαδή. Με το Ναι, μάτι στο σπίτι κάτι δεν πήγαινε καλά. Είδες. Ναι, είδα. Είδες. Θα σου πω ότι αυτό που είδαμε μέσα στον καθρέφτη Να. ήταν πραγματικό. Αν δεις τον καθρέφτη κάποια στιγμή είναι πραγματικό. Αυτό αντιγράψαμε και το κάναμε σαν αναπαράσταση. Αυτό ήταν το περιστατικό το πραγματικό. Έχεις δώσει κάποια εξήγηση για αυτό που βρίσκεις. Είναι ας πούμε από μαύρη μαγεία, είναι ας πούμε από... Κανένα δεν μπορεί να ξέρει από τι είναι. Τίτλους μπορείς να βάλεις πολλούς. Η πραγματική διάσταση δεν μπορεί να την... Πιστεύω ότι κάτι δεν πάει καλά. Ότι ίσως να είναι δύο παράλληλοι κόσμοι. Αυτό δεν σημαίνει όμως, άκου, ότι δεν βλέπουμε εμείς πάει να πει ότι δεν είναι και λογικό. Η λογική σε αυτά τα πράγματα είναι πέραν από τα σύνορα της λογικής. Δεν υπάρχει λογική. Ότι δεν πιάνει αυτό που λέγαμε και στο σπίτι του Σπύρου, ότι δεν πιάνει το ανθρώπινο μάτι, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Σου είπα, δεν μπορεί να είναι δύο παράλληλοι κόσμοι. Ναι, αυτό δεν είναι κάτι που... Εγώ πιστεύω ότι αν υπάρχει αυτό, φίλε, υπάρχει και αυτό, δηλαδή δεν είναι κάτι κακό. Για να υπάρχει αυτό... Όπως υπάρχει το ηθήνη, υπάρχει το πνεύμα. Από κάπου ήρθαμε, κάπου θα πάμε. Μα γιατί το πνεύμα μας δεν το... Εννοείται. Είναι αναφεσβήτητα τα δύο γεγονότα. Γεννηθήκαμε, από κάπου ήρθαμε και κάπου θα πάμε. Τώρα αυτό πώς μπορεί να το εκφράσει ο καθένας και αυτό μπορεί να το μυαλό του να το συντονίσει και να μπορέσει να το κατανοήσει είναι άλλο θέμα. Σίγουρα όμως δεν είναι μόνο ότι βλέπουμε. Υπάρχει και κάτι που δεν βλέπουμε. Τώρα το τι είναι αυτό, ψάχνουμε να το βρούμε και σε τι διάσταση είναι αυτό. Γιατί μπορεί να νομίζουμε ότι αυτό είναι ένα 5%, αλλά η πραγματικότητα μπορεί να είναι πολύ τεράστια διαφορά από αυτό που νομίζουμε εμείς. Να είναι μια κορυφή να βλέπουμε από ένα παγόβουνο, ας πούμε.
Και να είναι τελείως διαφορετικά πράγματα. Αυτό ψάχνουμε, αυτό προσπαθούμε να κατανοήσουμε. Τι είναι αυτό και γιατί να συμβαίνει σε συγκεκριμένες στιγμές, σε συγκεκριμένους τόπους, γιατί. Ποια είναι η αιτία σε όλα αυτά, ίσως να υπάρχει μια αιτία. Αυτό γενικά ψάχνουμε να δούμε σφαιρικά, δεν είναι μόνο το ότι γίνεται μια παρουσίαση ή βλέπουμε κάτι και δεν λαμβάνουμε. Ψάχνουμε και το γιατί να γίνεται και σε συγκεκριμένα σημεία, συγκεκριμένες ώρες, συγκεκριμένα πράγματα. Και παρόμοιες περιπτώσεις, ανατόπους. Γιατί έχουμε πολλά στοιχεία που μας έχουν οδηγήσει και ξέρεις τι, δεν μπορεί να βγάλει και ασφαλές συμπεράσματα γιατί το κάθε γεγονός είναι και διαφορετικό. Μπορεί να έχουν κάποια κοινά στοιχεία, αλλά δεν συμβαίνουν τις ίδιες ώρες, το ίδιο σημείο. Είναι ανά την Ελλάδα πράγματα, ας πούμε. Εδώ πέρα στη Σαλαμίνα έχουν ακουστεί πάρα πολλά, είναι μάγια. Στη Σαλαμίνα θα σου πω κάτι, ότι υπάρχει ένα καταγεγραμμένο ιστορικό στο δελτίο του αστυνομικού, στο αστυνομικό τμήμα, το ψάξαμε. Κάποιος μας έδωσε μια μαρτυρία, ένας τύπος από εδώ πολύ αξιόλογο παιδί και σοβαρό παιδί, για μια μαρτυρία ότι είδε κάτι που ζήσε αυτός. Αυτό το περιστατικό το ήταν καταγεγραμμένο στο αστυνομικό δελτίο. Δηλαδή πήγε περιπολικό και είδε ακριβώς το πράγμα που μας ακούνε για αυτό, το δεν πήγε για αστυνομική. Δεν μπορεί όλοι να λένε ψέματα. Και αστυνομικοί που είναι ξεκάθαροι δεν ξέρουν το περιστατικό που είχαμε μιλήσει εμείς με αυτό. Στο περίπου μπορεί ή όχι. Τι. Να μας πει στο περίπου. Τι είδα. Ανάφερε για μια γυναίκα, μια άμορφη μάζα, ένα περίγραμμα γυναίκας που πέρασαν μπροστά τους. Περιοχή. Πανερωμένη. Εδώ από κάτω είναι. Αυτό είναι η κοπέλα που ακολουθούσαν και μετά από ένα σημείο δεν τη χάρανε. Αυτή είναι. Κοπέλα ή γυναίκα. Σαν γυναίκα λέει. Κράταγε κάτι στα χέρια της. Δεν θυμάμαι τώρα αν κράταγε, μας είπε. Αυτό είναι παλιό αυτό. Κοίτα, να σου πω. Εδώ από κάτω ήταν. Στο σπίτι το παλιό της μήνης πέρασε απ' έξω πήγαμε, μας πήγε σε όλη την διαδρομή που ακολούθησε και μέχρι και τα κανέκια πάνω πήγαμε. Πρόσεξε, είναι ένας φίλος που είχε δει κάτι. Μια γυναίκα που κράταγε μια χατζάρα, είχε πει. Ναι, εντάξει. Το έλεγε, μας έκανε εντύπωση. Γιατί το επιμένει, δηλαδή του λέω άντε ρε τρελέ. Ήταν και μια φίλη του Μάθια, δεν ήταν μόνος και το βλέπανε και οι δύο. Μα και αυτός μας είπε για μια παρέα ανθρώπων που ήταν και τώρα είναι και αθλητές οι άνθρωποι αυτοί και δεν μασάγαν εύκολα και δεν θα φοβόντουσαν και όμως την ακούσαν στερεοφωνικά. Πήγαμε μετά τη βρούμε τι γυναίκα αυτές, μα δεν έλεγε ποτέ. Υπάρχουν περιστατικά. Μπορεί τώρα να ήταν και κάποια γυναίκα πραγματική και να έκανε τους έκανα τους τρόμους. Δεν ξέρω. Πάντως οι αστυνομικοί αναφέρουν κάτι αντίστοιχο με αυτόν. Στα δελτία σε Έχουν ακουστεί εδώ πολλά, γι' αυτό τώρα στο συζητάμε. Και με τη φανερωμένη πίσω. Στη φανερωμένη πήγαμε. Στη φανερωμένη υπάρχει μια εξήγηση που μπορεί να προκαλεί όλους αυτούς τους μύθους. Ότι οι καλόγριες που είναι εκεί οι φανερωμένοι βγαίνουν έξω το βράδυ. Και προχωράνε στον δρόμο. Και ίσως τώρα αυτή η φιγούρα η μαύρη πάτη δεις μόνος και πηγαίνετε στα φώτα να πάθεις έφραγμα. Ή να τη βλέπεις που ανεβαίνει και να πάει. Αυτοί πάνε για τάματα, τριγυρνάνε γύρω-γύρω, ελέγχουν το χώρο τους. Μπορεί κάποια να βγει και να κάνει. Και να τη δεις τώρα το βράδυ σε 11 και 12 ώρα και πας έφραγμα. Και λένε, εγώ πιστεύω ότι είναι κάτι με το μοναστήρι εκεί. Ό,τι έχει να κάνει. Και τους ανθρώπους που μένουν μέσα στο μοναστήρι. Στη φανερωμένη. Βέβαια αυτό, εντάξει, υπόθεση κάνουμε, δεν ξέρουμε αν είναι έτσι όπως τα λένε. Πάντως έχουμε κάνει μια έρευνα και δεν είδαμε κάτι ιδιαίτερο. Ίσως και την ώρα που πήγαμε εμείς να μην εμφανίστηκε κάτι. Μπορεί να γίνει μια άλλη ώρα, μια άλλη στιγμή. Αυτό λοιπόν το όλα δεν εμφανίζεται το ρολόι. Να, στο σπίτι πήγαμε τελευταία φορά. Εντάξει, είδαμε κάποια περίεργα πράγματα, μετά στο βίντεο είδαμε πάρα πολλά. Στο σπίτι ποιο? Το τελευταίο πήγαμε αυτό με το κρεβάτι, ξαναπήγαμε τώρα. Αυτό με το κρεβάτι που ήσουν μόνος σου. Ξαναπήγαμε με τα παιδιά. Και ενώ δεν νιώσαμε κάτι εκεί, εμένα αυτό μου έκπτωση, στο υλικό είδαμε περίεργα πραγματάκια. Δηλαδή εγώ εκεί δεν ένιωσα κάτι. Ούτε Μα κομπλέ. Ήταν και ασφάλεια. Τα πρώτη φορά που πήγα, τίποτα. Εντάξει, το σπίτι ήταν ανατριχιαστικό μόνο το βλέπεις, έτσι, γιατί είναι side, και να πας και να... ναι. Μόνος μου δεν πήγαινα. Εγώ. Αυτό που έλεγα, έχουμε εικόνες στο μυαλό μας, ξέρουμε πράγματα τα οποία μας ανθυποβάλλουν σε φόβο, σε καταστάσεις, αν θα πάρεις ένα παιδάκι που δεν του έχεις περάσει φόβο μέσα του μωρό και το αφήσεις στο σκοτάδι που μπορεί να το έχεις μάθει με σκοτάδι, το παιδί δεν θα φοβάται, φίλε. Γιατί δεν έχει ο εγκεφαλός του περασμένες πληροφορίες τέτοιες μέσα. Καταλαβαίνεις πώς το λέω. Αυτό σε περιπτώσεις που όλα είναι φυσιολογικά, δεν μιλάμε για... Εγώ έτσι πιστεύω.
Όταν λοιπόν έφυγα εγώ από την άλλη και πήγα στη γιαγιά μου και έμεινα, γιατί έφυγα από αυτό το σπίτι, η μάνα μου, το σπίτι ήταν ένα μακρινάρι. Και είδε η μάνα μου από τον πρώτο χώρο, ας πούμε, στην κρεβατοκάμαρά της, έβλεπε όλο το. Από την κρεβατοκάμαρά της έβλεπε όλο το σπίτι. Αν ήταν ανοιχτές τις πόρτες. Και βλέπει έναν ψηλό παπά να της έρχεται και να κοντένει στην πορεία. Όσο ζήγωνε την κρεβατοκάμαρα, τόσο μικρή. Οπότε λέει έγινε ένα μικρό πραγματάκι που μεταμορφώθηκε με κέρατα και ουρά και πήγε και της ανέβηκε πάνω στην τάπα. Αυτό το σπίτι είχε να νοικιαστεί πάρα πολλά χρόνια και δεν ξέρω αν ξανανοικιαστεί μετά από εμάς. Πού είναι αυτό το σπίτι? Πρέπει να ρωτήσω το όνομα. Εδώ, Σαλαμίνα ή? Όχι, μέσα. Ρώτα τι δεν φίλε, να μου πούμε. Θα το λέω. Γιατί κοίτα και αυτό. Εμένα μου αρέσουν και οι έρευνες οι live τώρα αυτό που κάνουμε εδώ. Γιατί δεν είναι όλα σοβαρά, δηλαδή όλα. Εντάξει, δίνουμε μια γενική εικόνα των πραγμάτων. Σε άλλα βγαίνουν, σε άλλα δεν βγαίνουν, αλλά όλες οι καταγράφες είναι χρήσιμες και μια σφαιρική άποψη για όλα. Σε αυτό το σπίτι σηκώθηκε ο πατέρας μου μαυρισμένος, σχεδόν πήγαμε 2-13. Εντάξει, αυτά τώρα που σου λένε είναι βαριά. Ναι, και δεν λέει. Λες και τον είχαν δει 10 άντρες. Λοξί. Φαντάσου. Και δεν θυμάμαι και ποια ήταν η ιστορία του σπίτι, γιατί κάτι είχε γίνει, κάτι είχε μάθει. Πήγανε τελικά, πες και την κατάληξη. Φίλε, εμένα μου έχεις πει και για μια κούκλα. Του είπα για τις κούκλες και για τους πίνακες και για αυτά που έβλεπα εγώ. Σαν παιδάκι ήταν. Δεν με αυτές τις κούκλες. Αλλά, κοίτα, η μάνα μου δεν το πίστεψε ποτέ. Πάλι με κούκλα. Ρε με αυτές τις κούκλες, τι μάλλον. Στο βίντεο τώρα που γυρνάει το κεφάλι της και μας κοιτάει. Πλάκα. Δεν σου κάνω πλάκα. Θα το δεις στο τελευταίο βίντεο που ανεβάσαμε. Θα το δω τώρα, στο πάνω σπίτι. Εντάξει, προσπαθώ να σκεφτώ αν στο κεφάλι είχε βάρος και το βάρος γυρίζει. Άλλαξε όψη της τώρα, τι λες. Άλλαξε όψη, πώς θα γίνει σε μια κούκλα να αλλάξει όψη. Μήπως το αντίβαρο. Εγώ έβλεπα μέχρι ένα πίνακα που είχε η μάνα μου, ζωγραφισμένο έτσι με μια κοπέλα και έβλεπα τα μάτια της και με παρακολουθούσαν. Και της έλεγα, μα με κοιτάει ο πίνακας, μαμά. Για κάτσε να βρω. Και δεν με πίστευε. Γι' αυτό είχε ακουστεί πολλές φορές. Για πίνακες. Αλλά για τους Για να το πίνακες, μετά. κάποιοι μιλάνε και για το διαχωρισμό. Ότι ενώ εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ, συγχρόνως είναι και άλλοι εδώ. Σαν να λέμε παράλληλους κόσμους. Ή σύμπαντα. Υπάρχουν πολλές θεωρίες γι' αυτό. Δηλαδή, αν υπάρχουν νεκροί, μπορεί να στιγμή να είναι εδώ, αλλά είναι σε μια συχνότητα η οποία δεν θα βρεθεί ούτε από μηχανήματα από τίποτα. Άρα δεν μπορεί να έρθει σε επαφή καν με εμάς. Εκείνοι καταλαβαίνουν, ναι. Τη Μπορεί δική και μας αυτοί. παρουσία. Αυτοί Μπορεί να και βλέπουν. εκείνοι να μην καταλαβαίνουν. Να ζουν όπως και εμείς αυτό. Και να βλέπουν και αυτοί για τη ζωή τη δικιά τους. Κοιτάξτε, η κατάσταση ζωής εκεί πέρα είναι μια διαφορετική από τη δικιά μας, όπως την αντιλαμβανόμαστε εμείς. Και αυτοί να κοιτάνε, να φέρουν κάποια φαινόμενα σε εμάς που εκπληρώνονται από ενέργειες που κάνουμε και σε αυτούς κάτι αντίστοιχο. Μια καθρεφτιζόμενη ενέργεια δηλαδή. Κοίτα, αυτό με τις ώρες που λέει πως ξέρω εγώ δεν γίνονται συνέχεια και όλα αυτά ισχύει. Στο πρώτο το σπίτι που είχαμε έρθει, Η πρώτη φάση της έρευνας έχει ολοκληρωθεί. Βρεθήκαμε στο σπίτι. Μας πήγε η κοπέλα μέσα στο σπίτι, στο δωμάτιο που αναφερθήκαν όλα αυτά τα φαινόμενα, ότι υπήρχε μια αρνητική ενέργεια. Εμείς καθίσαμε αρκετές ώρες και συζητήσαμε με την κοπέλα και με τις φίλες που είχε φέρει μαζί της. Δεν διαπιστώσαμε κάτι το οποίο να είναι μεμπτό για συνέχεια της έρευνας.
Νομίζω ότι σε αυτό το σπίτι δεν είναι, εγώ η άποψη δικιά μου, δεν είναι ότι χρειάζεται και κάποιος περαιτέρω εξοπλισμός για να διαπιστώσουμε κάτι. Οπτικά δεν είδαμε κάτι. Θα αξιολογήσουμε και το υλικό, να δούμε αν έχει εμφανιστεί κάτι που εμείς δεν το προσέξαμε εκείνη την ώρα που βρισκόμασταν εκεί, για να δούμε τα αποτελέσματα. Πάντως, σαν έρευνα ήταν πάρα πολύ ωραία. Πήραμε αρκετές μαρτυρίες. Το σπίτι καθίσαμε, το γυρίσαμε όλο, Λεωνίδα, μέσα έξω. Δεν ξέρω αν θες να συμπληρώσει κάτι. Όχι, νομίζω ότι ήταν πολύ ζεστό το κλίμα. Ήταν πολύ ωραίες οι μαρτυρίες και οι ιστορίες που μας είπανε. Δηλαδή μπορεί να οδηγήσουν και σε επόμενες έρευνες. Μπορεί στο σπίτι αυτό να μην βρεθήκανε κάποια φαινόμενα, αλλά οι μαρτυρίες που είπαν οι κοπέλες για κάποια σπίτια ήταν πάρα πολύ σοβαρές. Και ίσως να κάνουμε μια επόμενη έρευνα στα επόμενα σπίτια. Νομίζω τώρα μένει να δούμε τα βίντεο και τα πλάνα που τραβήξαμε. Το υλικό. Το υλικό, ναι. Αν έχει καταγράψει κάτι. Και σε περίπτωση που βρεθεί κάτι, νομίζω ότι θα περάσουμε στη δεύτερη φάση. Εκεί θα φέρουμε όργανα εξοπλισμού πλέον να μετρήσουμε τα πάντα και να καταγράψουμε τα πάντα. Από συχνότητες και δραστηριότητες που μπορεί να συμβούν μέσα. Που δεν νομίζω, δηλαδή, εντάξει, εγώ πιστεύω ότι πιο πολύ είναι λόγω, όπως είπε και η κοπέλα, αρνητικής ενέργειας μέσα, επειδή είσαι σε κάποιες καταστάσεις ίσως άσχημες, να της προκαλεί αυτό το συναίσθημα. Το περίεργο της ιστορίας ήταν ότι και οι φίλες της, όταν ερχόντουσαν σε επαφή με το χώρο, νιώθανε το ίδιο. Επίσης, στην αρχή της συζήτησης μας είπαν ότι δεν είχαν συνεννοηθεί μία με την άλλη ποιο δωμάτιο τους κάνει αυτή την αρνητικότητα, και τελικά οι γνώμες τους συμπίπταν ότι το σαλόνι ήταν αυτό που τις φόβιζε. Μόνο αυτό νομίζω ότι χρειάζεται. Και νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, ότι κι άλλα άτομα που πήγανε σπίτι, έτσι, εκτός τις φίλες της, δύο κοπέλες ήταν μαζί, ότι κι άλλα άτομα, λέει μια κοπέλα που ανήκει το σπίτι, ότι που ερχόντουσαν εκεί της κάνανε παράπονα για το σαλόνι. Ναι, οπότε εντάξει, μπορεί να είναι και ένα τυχαίο γεγονός τώρα αυτό. Μπορεί. Θα δείξει στο υλικό.